Η ιστορία έχει μνήμη. Ήμασταν εμείς που μετά από 3 χρόνια ανοίξαμε την περιβόητη λίστα Λαγκάρτ. Άλλους 2062 έχει γίνει στη λίστα Λαγκάρτ και θα ελεγχθούν ένας προς ένα. Τελεία και παύλα. Το αύριο έχει ταυτότητα. Ξεπερδεύουμε οριστικά με το παλιό και κερδίζουμε το αύριο. Στις 20 Σεπτέμβρη ψηφίζουμε Πρωθυπουργό. Η κυρία Τουλουπάκη, αναφέρω μια φορά το όνομά της, παραλείπει να εντάξει στη δικογραφία που αφορά Παπασταύρου το αθωωτικό για τον Παπασταύρου προϊόν δικαστικής συνδρομής από Κύπρο. Υπόθηκε αυτό. Εδώ η ένδειξη για κατάχρηση εξουσίας και παράβαση καθήκοντος είναι καταφανής. Ακούστε τι λέει στις 14 του μηνός Ιουλίου τρέχοντος ο εισαγγελέας που εισηγείται, όπως και ο ανακριτής, απαλλακτικά για τον Παπασταύρου. Δυστυχώς, το έχω σε εισαγωγικά. Και τι η δικαστική συνδρομή από την Κύπρο είχε φτάσει στην Ελλάδα, ήδη από τον Μάιο του 2016, και αυτός, ο Παπασταύρου, παρήχε εξηγήσεις τον Ιούνιο του 2016, η ένορκη αυτή κατάθεση δεν του γνωστοποιήθηκε ποτέ πριν παράσχει τις εξηγήσεις του. Ούτε έστω πιο μετά. Έως την ολοκλήρωση της προκαταρτικής εξέτασης το Νοέμβριο του 2017. Εδώ είναι το σημείο τώρα. Δυστυχώς, μάλιστα, δεν ελήφθη υπόψη καθόλου ούτε από τον εισαγγελέα που προέβη στην άσκηση της δίωξης. Ποιος είναι αυτός, είναι η κυρία Τουλουπάκη. Δεν τα έχουμε πολύ συνηθίσει αυτά. Ένας δικαστικός λειτουργός που μιλά πολιτικά, εδώ και πάρα πολύ καιρό, να παραλείπει να ενημερώσει και να εντάξει κρίσιμα αθωωτικά δικόγραφα στο φάκελο που αφορά έναν άνθρωπο που ταλαιπωρείται. Ο Παπασταύρου σε μια δήλωση που έκανε, εγώ τον γνώριζα τον άνθρωπο. Αλλά με συγκίνησε η φράση του. Έχασα 5 χρόνια από τη ζωή μου και θέλω να τα κερδίσω πίσω. Κάθε δημοκράτης συγκινείται όταν η κατάκτηση εξουσίας είναι αυτού του επίπεδου, κυρίες και κύριοι βουλευτές. Πώς μπορέσατε να επιχειρήσετε να σακατέψετε τη ζωή ενός απλού πολίτη, μόνο και μόνο επειδή είχε την ατυχία να είναι συνεργάτης μου. Μιλάω για τον Σταύρο του Παπασταύρου. Πώς μπόρεσε να αποκρύψει η δικαιοσύνη της κυρίας Τουλουπάκη και του κυρίου Παπαγγελόπουλου την αθωωτική για τον Παπασταύρου δικαστική συνδρομή από την Κύπρο, να τη βάλει μουλοχτά στο σιρτάρι, να την κρύψει ότι δήθεν δεν υπάρχει και να το ασκήσει μετά δίωξη. Δηλαδή είχατε απόδειξη με βούλα ότι ήταν αθώος ο Παπασταύρου και μετά εσείς του ασκήσατε τη δίωξη. Πώς μπορέσατε έναν αθώο άνθρωπο να το διαπομπεύσετε στο Πανελλήνιο, να τον κάνετε γιατί να μην έχετε κοντή μνήμη, αυτή εδώ πέρα η πλευρά τουλάχιστον θυμάται τα πάντα και θυμάται ότι στις εκλογές τότε τον κάνατε τηλεοπτικό προεκλογικό σπότ του ΣΥΡΙΖΑ. Του δεσμεύσα τα χρήματά του, τα χρήματα της οικογένειάς του, τους λογαριασμούς της υπερήλικης μάνας του για 4 ολόκληρα χρόνια. Και πώς μπορέσατε να του ζητήσετε να καταθέσει ψευδώς εναντίον της Μαρέβας Μητσοτάκη για να κερδίσει την ελευθερία του, χάνοντας όμως τη συνείδησή του. Πώς μπορέσατε να φερθείτε έτσι σε ένα τελείως αθώο άνθρωπο, πώς? Κανείς δεν αισθάνεται ντροπή μέσα του, την παραμικρή ντροπή. Αλλά τι λέω. Εδώ η Τουλουπάκη εκτελούσε το κεντρικό δόγμα της συμμορίας. Θάψτο γιατί θα σε σχίσουμε. Θάψτο Παπασταύρου γιατί θα σε σκίσουμε. Αυτό ήταν άλλωστε και η πρόβα τζενεράλε. Το δόγμα της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ. Το δόγμα της ντροπής. Το δόγμα της μεγάλης ανατριχύλας. Θάψτο γιατί θα σε σκίσουμε. Και εφαρμόστηκε παντού, πάντοτε και για όλους. Αλλά εσείς βρε αθεόφοβοι, φτάσετε να το εφαρμόσετε και στο μάτι. Δεν εσχύνεστε που κάηκαν ζωντανοί 102 συνανθρωποί μας. Και σας το μόνο που σας ένοιαζε ήταν μη τυχόν και σας αποδώσει κάποιος ευθύνες. Και απειλούσατε κιόλας τον αστυνομικό που ερευνούσε. Και έχετε το θράσος και την απανθρωπιά να μιλάτε και από πάνω. Σήμερα για το μάτι δεν σας τυχιώνει τίποτα. Ξεπουλήσατε τα πάντα για την καρέκλα σας. Γίνατε αυτό που ο δικός σας ο Μενέλαος Λουντέμις κάποτε σας έλεγε ζεστοθεσούλιδες. Δεν κυλάει αίμα στις φλέβες σας. Δεν είναι αυτό πολιτική, κύριε, αυτό είναι εξαιτία.